Αποκάλυψη 17. Το μυστήριο της Βαβυλώνας, πώς το καταλαβαίνεις? Φίλοι μου, καλησπέρα. Την προηγούμενη φορά μιλήσαμε για την Αποκάλυψη κεφάλαιο 17, αναρωτιέμαι τι σκέψεις είχατε μετά. Μήπως έχουμε καθίσει ποτέ ήσυχα? Να σκεφτούμε βαθιά το νόημα αυτών των λόγων. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ αν αυτά τα έδαφια, που φαίνονται μακρινά και μυστηριώδη, στην πραγματικότητα συνδέονται άμεσα με τη ζωή μας σήμερα? Σήμερα, ας συνεχίσουμε μαζί να μελετήσουμε την Αποκάλυψη, κεφάλαιο 18, την πτώση της Μεγάλης Βαβυλώνας. Καθώς σκεφτόμαστε τον λόγο, μπορούμε επίσης να ρωτήσουμε τον εαυτό μας, μήπως ακόμα δεν έχουμε βγει από τη Μεγάλη Βαβυλώνα? Αυτό που καταλαβαίνουμε ως Μεγάλη Βαβυλώνα, είναι πράγματι μόνο μια κυριολεκτική πόλη? Ή μήπως κρύβεται μέσα της ένα βαθύτερο πνευματικό νόημα? Στην Αποκάλυψη, κεφάλαιο 18, εδάφιο 1, λέει, μετά από αυτά είδα έναν άλλο άγγελο να κατεβαίνει από τον ουρανό με μεγάλη εξουσία, και η γη φωτίστηκε από τη δόξα του. Και στην Αποκάλυψη, κεφάλαιο 18, εδάφιο 2, λέει, και φώναξε δυνατά. Έπεσε η Μεγάλη Βαβυλώνα και έγινε κατοικία δαιμονίων, και φυλακή κάθε ακάθαρτου πνεύματος, και φωλιά κάθε ακάθαρτου και μισητού πουλιού. Και πολλά από όσα κάνει ένα μεγάλο έθνος σήμερα, φαίνεται να ταιριάζουν με τις προφητείες της βίβλου. Μήπως όλα αυτά εκπληρώνουν ήδη την Αποκάλυψη? Όσοι έχουν σοφία, μπορούν να διακρίνουν που συμβαίνουν αυτά. Οι παροιμίες, κεφάλαιο 21, εδάφιο 1, μας θυμίζουν, η καρδιά του βασιλιά είναι στο χέρι του Κυρίου, σαν ριάκι νερού, που το κατευθύνει όπου θέλει. Και όχι μόνο οι βασιλιάδες, αλλά ακόμη και οι μηχανικοί, οι δημιουργοί, οι σχεδιαστές αυτού του κόσμου. Οι σκέψεις τους και τα έργα τους βρίσκονται επίσης μέσα στο σχέδιο του Θεού. Τελικά, όλα συνεργάζονται για την εκπλήρωση των προφητιών των εσχάτων ημερών. Η Γραφή αναφέρει ξανά τη Μεγάλη Βαβυλώνα. Δεν είναι απλώς μια πόλη, αλλά μοιάζει περισσότερο με μια δύναμη κακού, ένα τεράστιο σύστημα που χτίζεται γύρω από τη φήμη, το χρήμα και την εξουσία. Ένα πνευματικό σύστημα που αντιστέκεται στον Θεό. Και οι άνθρωποι μέσα σε αυτό συχνά δεν το καταλαβαίνουν, και επηρεάζονται από τις αξίες του χωρίς να το συνειδητοποιούν. Στην Αποκάλυψη, κεφάλαιο 17, εδάφιο 4, αναφέρεται ο πλούτος και η πολυτέλεια της γυναίκας αυτής. Και στην Αποκάλυψη, κεφάλαιο 18, εδάφιο 3, λέει, όλα τα έθνη ήπιαν από το κρασί της, οι βασιλιάδες της γης ενώθηκαν μαζί της, και οι έμποροι της γης πλούτησαν από την υπερβολική πολυτέλεια της. Αυτό φαίνεται να μας λέει, ότι τα έθνη έχουν στενές σχέσεις μαζί της, συνδέονται μεταξύ τους μέσω της οικονομίας και των συμφερόντων, σε μια σχέση αμοιβαίου ωφέλους. Και πολλοί άνθρωποι μέσα από αυτό πλούτησαν και έγιναν εύποροι. Όμως, πίσω από αυτή την ευημερία και την πολυτέλεια, κρύβεται μια βαθύτερη πνευματική πλάνη και διαφθορά, που σιγά σιγά διαβρώνει τη σκέψη και την ψυχή του ανθρώπου. Στην Αποκάλυψη, κεφάλαιο 18, εδάφιο 4, λέει, και άκουσα άλλη φωνή από τον ουρανό να λέει, λαέ μου, βγείτε από αυτήν την πόλη, για να μη συμμετέχετε στις αμαρτίες της και να μη λάβετε από τις πληγές της. Ο λαός μου εδώ αναφέρεται σε εκείνους που εμπιστεύονται τον Θεό και είναι πρόθυμοι να τον ακολουθήσουν. Αυτό το κάλεσμα δεν είναι μόνο για μια συγκεκριμένη περιοχή, για μια συγκεκριμένη ομάδα ανθρώπων, αλλά μοιάζει περισσότερο με μια παγκόσμια προειδοποίηση. Γιατί η επιρροή της Μεγάλης Βαβυλώνας είναι εξαιρετικά βαθιά, και έχει εξαπλωθεί σε πολλές χώρες και πολιτισμούς. Όπως λέει στην Αποκάλυψη, κεφάλαιο 17, εδάφιο 15, τα νερά όπου κάθεται η πόρνη είναι λαοί, έθνη και γλώσσες. Αυτό μας δείχνει καθαρά, η επιρροή αυτή είναι παγκόσμια. Γι' αυτό ο Θεός λέει ξανά στην Αποκάλυψη, κεφάλαιο 18, εδάφιο 4, βγείτε από αυτήν την πόλη. Αυτό δεν είναι απλώς μια φυσική απομάκρυνση, αλλά ένας πνευματικός διαχωρισμός.
Είναι μια καθαρή επιλογή, να μην ακολουθούμε πλέον αυτό το σύστημα, αλλά να επιστρέψουμε στην αλήθεια του Θεού. Ο Κύριος Ιησούς είπε στο κατά Ματθαίον, κεφάλαιο 5, εδάφιο 3. Μακάρι οι πτωχοί το πνεύματι. Γιατί δική τους είναι η βασιλεία των ουρανών. Αν ο άνθρωπος σε αυτή την εποχή δεν θέλει να ταπεινωθεί και να αναζητήσει την αλήθεια, αλλά ακολουθεί τις φωνές του πλήθους, ή ακόμη και ψευδοπροφήτες και παραπλανητικές φήμες, και δεν ξυπνά παρότι τον προειδοποιούν, παραμένοντας μέσα σε αυτό, τότε το αποτέλεσμα θα είναι πολύ σοβαρό. Μπορούμε επίσης να θυμηθούμε την κρίση των Σοδόμων. Όταν έρχεται η κρίση του Θεού, ο άνθρωπος δεν μπορεί να αντισταθεί με τις δικές του δυνάμεις. Αυτό μας θυμίζει ότι οι ενέργειες του Θεού υπερβαίνουν συχνά την ανθρώπινη κατανόηση. Γι' αυτό εδώ ο Θεός δηλώνει καθαρά. Στην Αποκάλυψη, κεφάλαιο 18, εδάφιο 5, λέει, γιατί οι αμαρτίες της έφτασαν μέχρι τον ουρανό, και ο Θεός θυμήθηκε τις αδικίες της. Αυτό δείχνει πόσο βαριά είναι η αμαρτία της και πόσο πολλές αθώες ψυχές έχουν πληγωθεί. Γι' αυτό η κρίση του Θεού θα έρθει αναπόφευκτα. Επειδή δεν γνώρισε τον Θεό, νόμιζε ότι όλα βρίσκονται υπό τον έλεγχό της. Όμως δεν κατάλαβε ότι ο ουρανός και η γη βρίσκονται στα χέρια του Θεού. Στην Αποκάλυψη, κεφάλαιο 18, εδάφιο 6, λέει, όπως έκανε και αυτή στους άλλους. Έτσι να γίνει και σε αυτήν, να της ανταποδοθούν διπλά για τα έργα της. Και στο εδάφιο 7 λέει, όσο δόξασε τον εαυτό της και έζησε μέσα στην πολυτέλεια. Τόσο πόνο και θλίψη να της δοθούν. Αυτό δείχνει ξεκάθαρα ότι η κρίση και η ανταπόδοση θα έρθουν σίγουρα. Νόμιζε ότι είναι ασφαλής, ότι ποτέ δεν θα πέσει σε δυσκολία. Όμως στην Αποκάλυψη, κεφάλαιο 18, εδάφιο 8, λέει, σε μία μόνο ημέρα θα έρθουν όλες οι πληγές της, θάνατος, θλίψη και πείνα, και θα κατακαεί με φωτιά, γιατί ο Κύριος Θεός που την κρίνει είναι δυνατός. Πριν έρθει η κρίση του Θεού, οι άνθρωποι συχνά δεν πιστεύουν στην ύπαρξή Του. Νομίζουν ότι έχουν δύναμη και ότι το βασίλειό τους θα παραμείνει για πάντα. Όμως δεν καταλαβαίνουν ότι η κρίση μπορεί να έρθει σε μια μόνο στιγμή. Όπως ο βασιλιάς Ηρώδης, που έμοιαζε ανίκητος στα μάτια των ανθρώπων, αλλά στο τέλος ο Θεός έβαλε τέλος στη ζωή του. Με έναν απλό τρόπο. Αυτό αποκαλύπτει μια αλήθεια. Ο Θεός έχει εξουσία και μεγάλη δύναμη. Όταν έρθει η κρίση Του, καμία δύναμη δεν μπορεί να αντισταθεί. Αποκάλυψη, κεφάλαιο 18, έδαφια 9 έως 17, αυτό το μέρος της γραφής περιγράφεται με μεγάλη λεπτομέρεια και βάθος. Μας δείχνει καθαρά, αυτή η μεγάλη πόλη είχε τεράστιο πλούτο και ζωή γεμάτη πολυτέλεια. Κάθε είδους φαγητά, κάθε είδους πολύτιμα αντικείμενα, όλα συγκεντρωμένα εκεί. Όμως αυτό που μας αφυπνίζει είναι, όλη αυτή η φαινομενικά σταθερή και λαμπερή δόξα, μέσα σε πολύ λίγο χρόνο καταστρέφεται εντελώς και χάνεται. Στο εδάφιο 17 λέει, μέσα σε μία ώρα, τόσο μεγάλος πλούτος χάθηκε. Εκείνοι που πλούτησαν εξαιτίας της, όταν είδαν τον καπνό από τη φωτιά της, άρχισαν να θρηνούν. Αυτή η κραυγή, ίσως ήταν από φόβο, ή ίσως από λύπη και απώλεια. Αλλά αυτό που αξίζει να σκεφτούμε είναι, ακόμα και όταν βλέπουν την κρίση με τα μάτια τους, υπάρχουν άνθρωποι που δεν ξυπνούν πραγματικά. Φίλοι μου, μήπως αυτό είναι μια προειδοποίηση και για εμάς. Όταν ο Θεός ενεργεί, μπορούμε εμείς να ξυπνήσουμε πραγματικά. Αυτό που ο Θεός θέλει να κάνει. Καμία δύναμη δεν μπορεί να το σταματήσει. Από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Το βλέπουμε καθαρά, όσο δυνατή και αν είναι μια πόλη. Μπροστά στον Θεό τίποτα δεν είναι αδύνατο. Οι Ισραηλίτες, με πίστη, περικύκλωσαν την Ιεριχώ 7 ημέρες, και τα τείχη έπεσαν. Τα Σόδομα καταστράφηκαν από τον ίδιο τον Θεό. Αυτά δεν είναι μύθοι, είναι γεγονότα που ο Θεός πραγματοποίησε. Αν λοιπόν πραγματικά πιστεύουμε, δεν πρέπει να πιστεύουμε επίσης ότι και σήμερα οι προφητείες του Θεού θα εκπληρωθούν. Η Μεγάλη Βαβυλώνα θα πέσει. Αυτή η πόλη που πλανά τα έθνη τελικά θα καταστραφεί από τον Θεό.
Γιατί στην Αποκάλυψη, κεφάλαιο 18, εδάφιο 2, λέει, έπεσε η μεγάλη Βαβυλώνα. Και στο κεφάλαιο 18, εδάφιο 18, λέει, όταν είδαν τον καπνό της, φώναξαν. Ποια πόλη είναι σαν αυτή? Εδώ ξαναλέει είδαν τον καπνό της, δείχνοντας μια εικόνα καταστροφής. Ίσως εδώ υπάρχει και ένα πνευματικό μήνυμα, κάποιοι που είχαν πλανηθεί, σε μια στιγμή αρχίζουν να ξυπνούν. Βλέπουν πως αυτό το σύστημα καταστρέφει ψυχές και αρχίζουν να μετανοούν. Ίσως κάποιοι από αυτούς, μέσα από αληθινή μετάνοια, λάβουν έλεος από τον Θεό. Ο Θεός λέει, η μεγάλη Βαβυλώνα έπεσε. Και αυτό δείχνει την εξουσία και τη σοφία Του. Και στη συνέχεια λέει, ποια πόλη είναι σαν αυτή? Ο Θεός το επαναλαμβάνει για να μας αφυπνίσει. Αυτή η μεγάλη πόλη δεν είναι μόνο μια πόλη, αλλά ένα ισχυρό σύστημα, μια παγκόσμια δύναμη. Γι' αυτό πρέπει να σκεφτούμε, μήπως πρέπει να απομακρυνθούμε από αυτήν. Για να μην βρεθούμε, χωρίς να το καταλάβουμε, να την ακολουθούμε και τελικά να πέσουμε μαζί της. Ίσως νομίζεις ότι δεν σε επηρεάζει. Ας συνεχίσουμε να το εξετάζουμε. Δες ένα τα βίντεο και σύγκρινε τον εαυτό σου, μήπως επηρεάζεσαι. Μήπως είσαι ήδη μέσα σε αυτό. Αν δεν φύγεις, ο κίνδυνος είναι μεγάλος. Στο κεφάλαιο 18, εδάφιο 19, λέει, έριξαν χώμα στα κεφάλια τους. Και έκλαιγαν, αλίμονο, αλίμονο, η μεγάλη πόλη. Όλοι όσοι είχαν πλοία πλούτησαν από αυτήν, και μέσα σε μία ώρα έγινε έρημη. Ο Θεός μας προειδοποιεί ξανά. Γιατί οι άνθρωποι εύκολα παραπλανιούνται, ακολουθούν ψεύτικες φωνές και λάθος διδασκαλίες. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε βέβαιοι. Οι προφητείες του Θεού θα εκπληρωθούν. Στο κεφάλαιο 18, εδάφιο 20, λέει, χαρείτε, ουρανέ, και εσείς Άγιοι, Απόστολοι και προφήτες. Γιατί ο Θεός σας δικαίωσε. Στο κεφάλαιο 17, εδάφιο 6, είχε υποθεί ότι θα διώξει και θα σκοτώσει τους πιστούς. Και τώρα στο κεφάλαιο 18, εδάφιο 20. Ο Θεός δηλώνει ότι θα αποδώσει δικαιοσύνη. Αυτό μας δείχνει, όποιος διώκει τους ανθρώπους του Θεού δεν θα ξεφύγει από την κρίση. Πρέπει να διακρίνουμε ποια μεγάλη πόλη διώκει τους πιστούς. Τότε θα καταλάβουμε ποια είναι αυτή που θα καταστρέψει ο Θεός. Στην εποχή μας, αυτό το είδος δίωξης υπάρχει πραγματικά, και σε κάποιες περιόδους γίνεται ακόμη πιο έντονο. Στο κεφάλαιο 18, εδάφιο 21, λέει, ένας ισχυρός άγγελος πήρε μια μεγάλη πέτρα, σαν μιλόπετρα, και την έριξε στη θάλασσα, λέγοντας, έτσι θα ρηχτεί η Βαβυλώνα, και δεν θα βρεθεί πια. Εδώ ξαναλέει δεν θα βρεθεί πια, δηλώνοντας ότι η καταστροφή της θα είναι πλήρης. Όσο για το σαν μιλόπετρα, είναι πιθανόν συμβολικό. Οι προφητείες του Θεού συχνά έχουν εικόνες και συμβολισμούς. Μπορεί επίσης να δείχνει κρίση με φωτιά. Για αυτές τις λεπτομέρειες, πρέπει να παραμείνουμε ταπεινοί και να περιμένουμε την αποκάλυψη του Θεού. Στο κεφάλαιο 18, εδάφιο 22, λέει, μουσική, φωνές δεν θα ακουστούν πια, ούτε τεχνίτες θα βρεθούν, ούτε ήχος από μήλο. Και στο κεφάλαιο 18, εδάφιο 23, λέει, το φως δεν θα λάμψει πια, ούτε φωνές γάμου, γιατί η εμπορή σου ήταν η ισχυρή της γης, και όλα τα έθνη παραπλανήθηκαν. Εδώ ξαναλέει όλα τα έθνη, δείχνοντας ότι η πλάνη είναι παγκόσμια. Ο Θεός μας δείχνει ότι, αυτή η πλάνη δεν είναι τοπική, αλλά εξαπλώνεται σε ολόκληρο τον κόσμο. Γι' αυτό χρειάζεται να σκεφτούμε με προσοχή, για εκείνους που η Μεγάλη Βαβυλώνα καταδικάζει, και τους βάζει ετικέτες, είτε πρόκειται για πίστη είτε για ομάδες ανθρώπων, έχουμε πραγματικά διάκριση. Ή απλώς ακολουθούμε μια φωνή και καταδικάζουμε μαζί με τους άλλους. Μέσα σε αυτό υπάρχει ένα πολύ βαθύ πνευματικό μήνυμα. Όπως πριν από 2.000 χρόνια. Οι άνθρωποι καταδίκασαν τον αθώο Κύριο Ιησού, αυτό είναι ένα μάθημα εξαιρετικά βαθύ, και σχετίζεται άμεσα με το τέλος μας. Γι' αυτό χρειάζεται να είμαστε πιο προσεκτικοί, και με ταπεινή καρδιά να αναζητούμε και να διακρίνουμε.
Σε αυτή την εποχή, εκείνοι που διώκονται, είναι άραγε τα θύματα που πρέπει να προστατεύσουμε. Αναδιαφορούμε για αυτούς τους πιστούς που υποφέρουν. Μήπως και εμείς, χωρίς να το καταλάβουμε, απορρίπτουμε μαζί και την αλήθεια που καταδικάζεται από κακές δυνάμεις. Όταν δεν έχουμε δει ακόμη την πραγματικότητα να φανερώνεται, ίσως να μην πιστεύουμε. Ίσως τώρα ακόμη να μην καταλαβαίνουμε πλήρως πως αυτή η πλάνη επηρεάζει βήμα προς βήμα την καρδιά του ανθρώπου. Όμως όταν το έργο του Θεού αρχίσει να φανερώνεται, ο άνθρωπος τελικά θα ξυπνήσει. Όσοι είναι πρόθυμοι να σκεφτούν, θα αρχίσουν να προσέχουν αυτά τα πνευματικά μυστήρια. Γιατί η προφητεία ποτέ δεν είναι μόνο ότι φαίνεται στην επιφάνεια. Όπως η Γραφή επαναλαμβάνει, δεν θα ακουστεί πια μέσα σου. Αυτό δείχνει πόσο έρημη θα γίνει αυτή η μεγάλη πόλη, και ότι θα αφανιστεί εντελώς. Στο κεφάλαιο 18, εδάφιο 24, λέει, σε αυτήν βρέθηκε το αίμα προφητών, Αγίων, και όλων όσων σφαγιάστηκαν στη γη. Αυτό μας δείχνει, ότι δεν διώχθηκαν μόνο οι πιστοί, αλλά και πολλοί άλλοι άνθρωποι, που χάθηκαν μέσα σε αυτό το σύστημα. Παρακαλώ προσδιορίστε εάν η Κίνα είναι μια χώρα που διώκει εδώ και καιρό τους πιστούς. Ίσως ο Θεός θα αποκαλύψει στο τέλος όλη την αλήθεια. Και ίσως αυτό δεν είναι τόσο μακριά όσο νομίζουμε. Η Αποκάλυψη μιλά για διωγμό των πιστών. Ίσως αυτός είναι ένας τρόπος που ο Θεός χρησιμοποιεί για να διαχωρίσει τους ανθρώπους. Μέσα από δοκιμασίες, φανερώνει τις καρδιές των ανθρώπων και τη σοφία του, και στο τέλος, τελειοποιεί εκείνους που έχει επιλέξει. Οι προφητείες του Θεού δεν μπορούν να κατανοηθούν πλήρως μόνο με λέξεις, αλλά όλα αυτά μας καλούν σε διάκριση για όλους όσους ακολουθούν τον Θεό. Αυτή είναι μια πνευματική δοκιμή. Για τα βαθύτερα πράγματα, ας περιμένουμε με ταπεινή καρδιά. Αν θέλετε να συνεχίσουμε να εξερευνούμε μαζί τα μυστήρια της βίβλου, κάντε εγγραφή, μοιραστείτε, και γράψτε τη γνώμη σας. Ας στηρίζουμε ο ένας τον άλλον. Και ας συνεχίσουμε να αναζητούμε και να διακρίνουμε. Ήθε, με την καθοδήγηση του Θεού. Να μην ξεφύγουμε από την αλήθεια, αλλά να ακολουθούμε το αρνί. Αυτός είναι ο δρόμος της σοφίας. Σκεφτείτε βαθιά τις προφητείες